Πολλές φορές, όταν το παιδί μας είναι άρρωστο, αναρωτιόμαστε αν αυτό είναι κάτι που πρέπει να αντιμετωπίσουμε σπίτι ή να τρέξουμε στο νοσοκομείο. Ο παιδίατρος Διαγόρας Ζαργάνης έρχεται τώρα για να μας βοηθήσει να καταλάβουμε πότε μπορούμε να παραμείνουμε ψύχρεμοι στο σπίτι και πότε πρέπει να πάμε για περαιτέρω εξετάσεις και νοσηλεία. Το να ακούμε με θρησκευτική ευλάβεια, δεν θέλω πανικό, ψυχραιμία. Καλησπέρα, είμαι ο Διαγόρας Ζαργάνης και σήμερα θα μιλήσουμε για ένα φλέγον θέμα. Πότε πρέπει το παιδί να πηγαίνει στο νοσοκομείο? Η απάντηση βέβαια κανονικά είναι πολύ απλή. Όταν σας το πει ο παιδιατρός σας. Ο παιδιατρός σας, με τον οποίο καλό θα είναι να έχετε μια συχνή και τακτική σχέση, να ξέρει το παιδί σας, μπορεί να καταλάβει ακόμα και τηλεφωνικά αν η κατάσταση την οποία αντιμετωπίζετε χρήζει περαιτέρω εξετάσεων, προσοχής και νοσηλείας, ενδεχόμενα νοσηλείας. Αν δεν υπάρχει πρόσβαση στον παιδιατρό σας ή αν το περιστατικό που αντιμετωπίζετε είναι εξαιρετικά επίγον, τότε πραγματικά πρέπει να ξέρετε σαν γονείς 5 πράγματα. Μιλάμε για ένα παιδί συνήθως που όμως έχει ένα πυρετό, που ίσως δεν είναι πολύ καλά, που δεν έχουμε βρει τον παιδιατρό μας γιατί λείπει, γιατί δεν το έχει εξετάσει κανείς, φοβόμαστε μέσα στη νύχτα μήπως κάτι μας συμβεί και λέμε δεν πάμε και από το νοσοκομείο. Αυτό είναι και καλό και κακό. Είναι καλό γιατί όντως κάποιος έμπειρος παιδίατρος θα το αντιμετωπίσει. Είναι κακό όμως γιατί θα το δει ένας γιατρός ο οποίος το βλέπει πρώτη φορά, γι' αυτόν είναι ένα στιγμιότυπο, δεν ξέρει τη συνέχεια σαν παιδί, δεν ξέρει τις ευαισθησίες του, δεν ξέρει πραγματικά, ακόμα και ιστορικό να του δώσετε, δεν μπορεί να τα ιεραρχήσει όλα αυτά όπως είναι. Η πιθανότητα λοιπόν είναι ότι δεν θα πάρει την ευθύνη να σας διώξει, θα σας κάνει εξετάσεις. Και είναι αυτό που λέω, ότι δεν μπορούμε να ρισκάρουμε με τα παιδιά των άλλων. Όταν υπάρχει έστω και μια πιθανότητα κάτι να μην πάει καλά, δεν μπορείς να πεις σήκω φύγε. Οπότε πολλά παιδιά καταλήγουν να κάνουν εξετάσεις στο νοσοκομείο, οι οποίες ενδεχόμενα ο παιδίατρος τους να μην τις ζήταγε ποτέ. Το δεύτερο κακό είναι ότι ο παιδίατρος του νοσοκομείου θα πρέπει να εξασφαλίσει στο γονιό ότι δεν θα του συμβεί τίποτα κακό μετά που θα φύγει από το νοσοκομείο. Αυτό έχει κάνει τους γιατρούς των νοσοκομείων να έχουν γίνει πολύ αμυντικοί. Διότι έχουν την ευθύνη να διώξουν ένα παιδί από το νοσοκομείο και αυτό το παιδί να μην πάθει τίποτα. Να γίνει καλά όσο γίνεται πιο γρήγορα και να μην πάθει ποτέ καμία επιπλοκή. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό συνήθως δεν είναι προβλέψιμο πάντα. Και κάποιος ο οποίος δεν θα αναλάβει την ευθύνη θα προτείνει να μπει το παιδί μέσα και να παρακολουθηθεί.